Τετάρτη 16 Ιουλίου με πήρε μια πελάτησά μου από τον Πόρο και μου είπε: Γιάννη, βρήκαμε ένα σκυλί το οποίο έχει εγκάβματα. Τι μπορούμε να κάνουμε για πρώτες βοήθειες? Της μετέφερα αυτά που έπρεπε να γίνουν. Την Πέμπτη φέραν το σκυλάκι εδώ πέρα και όταν το είδα, θα το πω αυτό, σοκαρίστηκα, πραγματικά σοκαρίστηκα. Κάθε φορά που βλέπεις ένα τέτοιο πράγμα, το ίδιο σοκαρίζεσαι, έτσι. Και είναι αυτό που έχω ξαναπεί, ότι μου βγαίνει και κακία για τους ανθρώπους εκείνη τη στιγμή. Την πρώτη στιγμή λοιπόν με ενδιέφερε να σταθεροποιήσω αιμοδυναμικά το σκύλο. Κάναμε εξετάσεις αίματος να δούμε τη λίμωξη που είχε από τη συψαιμία και τη λειτουργία του νεφρού και του ύπατος. Σταθεροποιήθηκε το σκυλί, καθαριστήκανε όσο μπορούσαμε οι πληγές και έμεινε με ορόλο το βράδυ. Την επόμενη μέρα που είχα την ασφάλεια της γενικής αναισθησίας, κάναμε γενική αναισθησία στο Λίο. Περίπου κράτησε μία μισή ώρα. Καθαρίστηκαν όλοι οι νεκρωμένοι ιστοί που υπήρχαν. Αντιμετωπίζεται σαν εγκάβματα 3ου-4ου βαθμού. Ήταν διαποιημένα, γιατί προφανώς το σκυλί αρκετές μέρες έμεινε κάπου απομονωμένο μόνο του. Διαποιήθηκαν όλα αυτά τα εγκάβματα, τα τραύματα. Και εκεί πάλι που ήταν τρομερό, μέσα από τα αυτιά του έτσι βγαίνουν σκουλίκια. Δυστυχώς τα αυτιά του είναι νεκρωμένα. Σε δεύτερο χρόνο θα χρειαστεί να τα ακροτηριάσουμε. Τώρα αυτό θα είναι σε 4, 5, 6 μέρες. Με ενδιαφέρει πάντα αιμοδυναμικά να βλέπω το σκυλί με εξετάσεις γενική αίματος και βιοχημικές. Δεν πονάει πια το σκυλί. Όταν ήρθε την πρώτη μέρα εδώ είχε μυϊκό τρόμο συνέχεια, πονούσε. Το κεφάλι του ήταν ειδηματικό. Τα μάτια του ήταν κλειστά από το είδημα που είχε στο κεφάλι και επώδυνο θα έλεγα. Μετά τη δεύτερη-τρίτη μέρα σιγά σιγά ανοίξαν τα ματάκια του, υποχωρεί το είδημα και αυτός αισθάνεται καλύτερα. Τρώει με μεγαλύτερη όρεξη, επιλεκτική όρεξη. Στην αρχή μας άρεσε η παρμεζάνα μόνο, τώρα μας αρέσει και το κοτόπουλο το ψητό της σούβλας. Φυσικά χωρίς πέτσες και κόκαλα. Και αρχίζει και εξοικειώνεται με το χώρο του. Μου έκανε εντύπωση ότι παίρνει το θάρρος, ανεβαίνει όταν τον αφήνω για λίγο ελεύθερο να μην νιώθει, ανεβαίνει και τη σκάλα πάνω, νιώθει όμορφα στο περιβάλλον. Αρχίζει και έχει εμπιστοσύνη πλέον, νιώθει ότι τον βοηθάς. Χρόνος αποκατάστασης τουλάχιστον 2 μήνες, θέλει πολύ προσωπική δουλειά συνέχεια και πιστεύω ότι θα πάμε καλά. Δεν ξέρω τι συνέβη. Κάποιο καυστικό υγρό έπεσε απάνω του. Προφανώς από κακία υποθέτω, γιατί αν ο σκύλος από μόνος του ακουμπούσε κάπου θα ήταν σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Έτσι. Εδώ φαίνεται ότι κάποιος πήρε, δεν ξέρω, ένα ποτήρι, δεν ξέρω, το πέταξε στο πρόσωπό του και όπου αλλού τον βρήκε. Και τον βρήκαν ξαφνικά. Μου είπαν ότι τον είχαμε χάσει για λίγες ημέρες σε αυτή την κατάσταση. Μαθαίνω ότι έχει κινητοποιηθεί πολλοί κόσμος, ενδιαφέρεται να προσφέρει και οικονομικά και να τον υιοθετήσει κτλ. Βέβαια όλα αυτά δεν είναι επί του παρόντος.